320, come on, 8023, thank you. Το Versace 400, το αεροσκάφος αυτή τη στιγμή έχει πορεία 310, κατευθύνεται προς την ξηρά. Ελήφθη. Επίπεδο 130 τώρα. Ελήφθη. Το 71 total 400. Same. Λάβε καύσιμο. Same. Επικενές. Το μάμπο, μπορείτε να διακρίνετε αυτός που κάθισε στο πλήτη. Φορούσε στολή ή κάτι άλλο? Φορούσε ένα γυλαίκο και μπλε πουκάμισο, δεν έδειχνε να φοράει στολή. Ήρθε γυλαίκο και μπλε πουκάμισο. Είναι μόνος του τώρα στο θάλαμο διακυβέρνηση, το αεροσκάφος έχει οριζοντιώσει στα 10.000 πόδια με πορεία 310 και 300 μίλια ταχύτητα. Οριζοντιώσει στα 10.000, σωστόν? Σωστόν, αλλά συνεχίζει να είναι ελαφρώς κατερχόμενο με 2 μοίρες. Συνεχίζω, τα οπτικά σήματα δείχνει ότι δεν ανταποκρίνεται. Εσείς 300 αναφέρετε μου και χρόνο παραμονής. Σωστόν. Είμαστε 400 μάμπο 55 λεπτά. 55 λεπτά. Είμαστε 400 το αεροσκάφος στο επίπεδο 100 τώρα με 2.50 ταχύτητα, συνεχίζει αριστερή στροφή τώρα. Ήρθε αριστερή στροφή. Είμαστε νότια από την Κίμη 20 μίλια περίπου. Έλειφθη. 412 βάλτε πορεία για Σκόπελο. Σκόπελο απλό 370 ή 412. Από τα Versace 400 το αεροσκάφος με πορεία 2.70 είσαι κατερχόμενος. 2.70 κατερχόμενος. Συνεχίζει προς οροσειρά. Επανέλαβε. Συνεχίζει προς οροσειρά. Είμαστε ανατολικά από την Τανάγρα. Τα 7.500 πόδια, συνεχίζει κατερχόμενος. Αυτή τη στιγμή έχει αλλάξει το ίχνος πτήσης και συνεχίζει προς Τανάγρα φαίνεται. Αθήνα από τα Versace 400 ενημερώνω το ραντάρ για τις προθέσεις του αεροσκάφους. Αυτή τη στιγμή Μάμπο το αεροσκάφος έχει οριζοντώσει στα 7.000 πόδια με πορεία 238. Ανέλαβε Μάμπο. Είναι και τα ψιάς 100 στη συχνότητα. Τη στιγμή δείχνει ο άνθρωπος που κάθεται στο θάλαμο διακυβέρνησης ότι με βλέπει. Ελήφθη. Μπορώ να διακρίνω και δεύτερο άνθρωπο στη θέση του συγκυβερνήτη. Συνεχίζει τα περάσει 7.000 το αεροσκάφος. Σωστών αρνητικών στα 5.000 πόδια με πορεία 2.18. Ο
Κάνω τα σήματα αναχέτησης, δεν ανταποκρίνεται, με οπτικό σήμα διαχειρός έδειξε ότι με βλέπει. Ελήφθη. Μάμπο ξαναβιώνει συχνότητα κινδύνου. Ελήφθη. Αερος number Delta Y line intercept percent force Hellenic. Very great, Moldavia. 654 with you, maintain 320 inbound, scope plus. Sorry, 654, good morning, sir. Final request. 360, Moldavia, 654. 360, sir, 360. I affirm 360, 654. Climb 360, sir. Άμπο τα Περσέας 400 έχουμε πάρει πορεία 185 και συνεχίζουμε νότια προς Αθήνα. Ελήφθη. Το ύψος του. Στα 3.500 πόδια. Αθήνα τα Περσέας 400 είμαστε βόρεια του σταθμού. 500. 100 το μάπο. Καλκίδα 3.500 είμαστε. Το έχετε σε ενόψη. Ελήφθη. Τα Περσέας 400. 400. Τους παραχέτησαν μπρά 1-0-0 στα 17 μίλια με νότια πορεία. Είμαστε στα 3.000 πόδια τώρα. Σπόδια, σωστό. Είστε από θάλασσα. Επαναλαβέ. Κλειστό έλεγχο. Πορεία 1-4-6. Κλειστός 1-2-0 στα 19. 019 ύψος. Τι άλλες επιταχύνουμε. Περσέας 400 σε τι ύψος είναι το αεροσκάφος. 3.000 πόδια. Ελήφθη 3.000. Altitude. Altitude. Πιάσε 100, καλέστε και Αθήνα 132-97. Το αεροσκάφος είναι στα 2.500 πόδια, πετάει πολύ χαμηλά πάνω από ξηρά. Πάμε 132 πόσο είναι. Altitude. Altitude. Πάμπο αυτή τη στιγμή το αεροσκάφος δείχνει ότι πάει για το έδαφος. Altitude. Δείχνει Μάμπο, το αεροσκάφος πάει προς το έδαφος. Ελήφθη. Αθήνα, το αεροσκάφος αυτή τη στιγμή πάει για το έδαφος. Altitude. 100, 1-3-0 στα 23 μίλια. Altitude. Mayday, Μάμπο, έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους. Έχουμε πρόσκρουση πολιτικού αεροσκάφους. Mayday. Ελήφθη. Σας αναφέρω συντεταγμένες, Μάμπο. Αναφέρετε μου συντεταγμένες. Έχει προσκρούσει σε κορφή βονού. Mayday. Ελήφθη, αναμένετε συντεταγμένες. Mayday, Αθήνα, το πολιτικό αεροσκάφος πρόσκρουσε σε κορφή βονού. Μάμπος, συντεταγμένες, το πολιτικό αεροσκάφος έχει προσκρούσει North 38-14-470. 400 επαναλάβατε. Είστε 23-58-135. Ξαναπέστες. Πάρετε. Να κάτσε ψηλότερα στα 10.000 πόδια, shark up. Ο δύο ανερχόμενος για τα 10. Παραλάβετε λίγο το σημείο. Stand by, Μάμπο, stand by. Έχει πέσει εκτός κατοικημένης περιοχής πάνω σε κορφή βουνού. Ελήφθη. Θέλατε συνταγμένο και 100. 100 παραμείνετε ψηλότερα, πάνω από τα 10.000 πόδια. Όχι, δέστημα συνταγμένος. Stand by. Έχει περίπου. Πάτε τα 400 μπράνα 4 μέσα στα 10 μίλια. Πάμε τα 100. 100. Sir, descent flight level 250. Προβλείτε 100. Δώσε μας μια πορεία για... Άμπο Περσέας 400. 300. Κάθετε συντεταγμένες. Επαναλάβετε συντεταγμένες. North 38-13 900.